Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των αιτιούσιων, δώσ' ημίν σήμερον, κι άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίαμεν τις οφειλέτες ημών. Και εμείς εν έγγυς ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό. Φτάσαμε Ρόδο, το λιμάνι της Ρόδος εδώ, και έτσι αναχωρούμε και συνεχίζουμε το προσκύνημα μας εντός νησιού της Ρόδου. Εδώ όλη η ομάδα μας με τον Πάτερ Γαβρίλ, και κάπως έτσι αναχωρούμε. Ο καθένας θα πάνε σπίτια τους και εμείς θα συνεχίσουμε το προσκύνημά μας εδώ. Υγεία και ευλογία σε όλον τον κόσμο. Να είμαστε πάντα καλά, ένωμεν και αγαπημένοι. Αγαπητά μου αδέλφια, φτάσαμε στο πρώτο προορισμό, που είναι της Ιεράς Μονής Παντάνασσας, και είναι κάπου εδώ μέσα. Κοιτάξτε, και ο δρόμος είναι κομματόδρομος εδώ, έφερε το GPS μέχρι εδώ, αλλά το μοναστήρι δεν φαίνεται, οπότε δεν ξέρω τι να κάνω. Μάλλον θα γυρίσουμε και θα πάμε στο επόμενο προορισμό. Οπότε το αφήνουμε αυτό το προορισμό της Παναγιάς Παντάνασσας. Έχει εδώ πέρα, δεν ξέρω τι γίνεται τώρα και ο δρόμος. Είμαστε στη Ρόδο και πάμε στο επόμενο προορισμό, αγαπητά μου αδέλφια. Υγεία, ευλογία, μακροζωία και καλών καρδιάν, αγαπητά μου αδέλφια. Όταν δεν ξέρεις τα μονοπάτια εδώ, δεν είναι και τόσο εύκολο να φτάσεις και στο προορισμό. Καμιά φορά φτάνουμε και σε τέτοια σημεία, τα οποία δεν πειράζει, να είναι ευλογημένο. Εμείς συνεχίζουμε. Παναγία Παντάνασσα. Хочу закрыть. До 12. Салату 6. Сегодня пятница, нет. Ιερά Μονή Παντάνασσα, της Παναγιάς Παντάνασσας. Παναγιά μου, δώσε όλο τον κόσμο υγεία και ευλογία, να είναι όλοι καλά, ευτυχισμένοι. Για όλα τα παιδάκια του κόσμου να έχουν υγεία, ευλογία. Για την Άννα, Ηλιάνα, τον Γεφρέμ, τον Παναγιώτη και όλα τα παιδάκια, να δώσει υγεία και ευλογία την Παναγία. Κύριε Ιησού Χριστέ, θα λύσει εμάς. Κύριε Ιησού Χριστέ, Παναγία έφερε το κοσός εμάς. Παναγία έφερε το κοσός. Δόξα Χριστέ. Παναγία έφερε το κοσός εμάς. Μια πανέμορφη εικόνα εδώ. Κοιτάξτε.
Παναγιά εδώ. Γερά Μονή. Παναγιάς Παντάνα σας, αγαπητά μου αδέλφια. Εδώ αφήσαμε και ανάψαμε κεριά. Πάμε στο ιερό τώρα. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός. Κύριε του Χριστέ, καλές μας. Πανέμορφο είναι. Πού? Α, να, εδώ. Εδώ είναι η θεματουργική εικόνα, εδώ. Ναι. Έχει και παπούτσι εδώ, βλέπω. Παναγιά Παντάνα σας εδώ, η θαυματουργική εικόνα, αγαπητά μου αδέλφια. Βρισκόμαστε στο ιερό. Μορφιά, πανέμορφο εδώ μέρος. Πολύ πανέμορφο. Με τους Αγίους, εδώ, αγιογραφία εδώ πέρα. Αχ, Παναγιά. Ευχαριστώ πολύ, Παναγιά, που με αξίωσες και βρίσκομαι εδώ και προσκυνάω σε όλους τους Αγίους εδώ. Πανέμορφο μοναστήρι, αγαπητά μου αδέλφια, που βρίσκεται στην Ρόδο, η Παναγιά Παντάνασα. Αγαπητά μου αδέλφια, Γερά Μονή Παναγιάς Παντάνασας. Μόλις τώρα προσκυνήσαμε στην θαυματουργική εικόνα της Παναγιάς Παντάνασας. Από κάτω είδατε ότι έχει και κόκκινα σαν παπουτσάκια είναι αυτά. Και έτσι, αγαπητά μου αδέλφια, είναι ένα πανέμορφο μοναστήρι, το οποίο βρίσκεται λίγα χιλιόμετρα έξω από την Ρόδο, και δεν ξέρω και τις περιοχές καλά εδώ πέρα, επειδή ακολουθώ το GPS, και ήταν ένα πανέμορφο, πάρα πολύ πανέμορφο προσκύνημα εδώ στην Παναγιά Παντάνασας, αγαπητά μου αδέλφια. Υγείαν και ευλογίαν, μακροζωίαν και καλών καρδίας σε όλο τον κόσμο. Εμείς συνεχίζουμε. Είμαστε 5η μέρα στο Ιερό νησί εδώ πέρα. Ήμασταν σε Σήμη και τώρα συνεχίζουμε στη Ρόδο. Συνεχίζουμε. Υγείαν και ευλογίαν. Εδώ είναι η παράκληση, η Γερά Μονή Παντάνασας, είναι της Αγίας Ειρήνης Χρυσοδαλάντα, αυτά μου δείτε. Θα πάμε να προσκυνήσουμε και εκεί, στη θαυματουργική εικόνα.
για όλα τα παιδιά στον κόσμο. Εδώ είναι το γερό, η Αγία Ειρήνη Χρυσοαλάντου. Θα πατρική εικόνα εδώ. Βλέπετε υπάρχουν και κεράκια εδώ σε μορφή μικρών παιδιών. Βλέπετε κύριες Περαγία σώσανε μας. Ιερά Μονή Παντάνας, αγαπητά μου αδέλφια. Πάμε για το συλλαλητήριο που είναι εδώ στην Ρόδο. Πλησιάζουμε τώρα, καθώς μου είπαν ότι είναι κοντά στο Δημαρχείο. Ακούγονται και φωνές κιόλας, οπότε πάμε να δούμε και θα συμμετάσχουμε μαζί με των πολιτών εδώ της Ρόδου, όπως και όλος ο κόσμος των Ελλήνων. Εδώ είναι ο Ευαγγελισμός, η Εκκλησία, ο Γερός Ναός. Είμαστε στη Ρόδο, αγαπητά μου αδέλφια. Αυτός ο κόσμος είναι εδώ. Άγγελε, κοίτα, έχει αρκετό κόσμο εδώ. Μαζεύτηκε. Πάμε να δούμε τώρα. Αυτός είναι ο κόσμος εδώ της Ρόδου. Δεν πήγαμε μέσα στο πλήθος. Εδώ είναι το Δημαρχείο. Όπως βλέπετε, εδώ είναι ο Ευαγγελισμός. Εδώ είναι η Εκκλησία Ευαγγελισμό. Κοντά στην παραλία. Εδώ υπάρχει συλλαλητήριο. Μάζεψε το νησί αρκετό κόσμο, περισσότεροι έχουν φύγει, επειδή ξεκινάει να βρέχει και κάπου εδώ ολοκληρώνεται το συλλαλητήριο για κάποιοι έχουν μείνει όμως και συνεχίζουν την πορεία τους.
πού είσαι? Εδώ είναι η Ιερά Μητροπόλης. Ευαγγελισμό. Εδώ είναι το Δημαρχείο και γίνεται συλλαλητήριο εδώ για τα τέμπη. Λοιπόν, εδώ είναι ο Ευαγγελισμός που βρίσκεται ακριβώς δίπλα στη θάλασσα και κοντά στο Δημαρχείο. Αγαπητά μου αδέλφια, Πέτρο, έλα εδώ εσύ να μου λες, εδώ τι είναι, τι κτίριο είναι αυτό? Εδώ για τα δέματα είναι. Για τα δέματα, ταχυδρομείο δηλαδή? Ναι, είναι ταχυδρομείο. Πολύ ωραία. Εδώ είναι το Συντριβάνι, έτσι, που λένε το Συντριβάνι εδώ. Οπότε βρισκόμαστε και στο Συντριβάνι, εδώ βλέπετε μια τεράστια πλατεία. Και εδώ δεξιά γίνεται συλλαλητήριο, το οποίο βλέπετε πόσο πολύ κόσμο είναι εδώ. Πολύ ωραία. Η εκκλησία φτάνει μέχρι εκεί στη γωνία, έτσι. Το άλλο εκεί πιο πέρα τι είναι? Ναι, το άλλο εκεί πιο πέρα τι είναι άλλο? Μητρόπολη είναι. Λοιπόν, αυτά αδέλφια. Υγεία και ευλογία σε όλον τον κόσμο. Βρισκόμαστε στη Ρόδο. Σήμερα είναι πέμπτη μέρα που είμαστε εδώ μαζί με τον Πέτρο, που με ξεναγεί, με βοηθάει, μου λέει κάποια ιστορικά σημεία εδώ και που είναι, πώς λέγονται οι ναοί εδώ, τα κτίρια τα πολύ ωραία. Έτσι αγαπητά μου αδελφιά, έχουμε και την συγκέντρωση εδώ για τα παιδιά τους στα τέμπη. Ήμασταν και είμαστε υποχρεωμένοι να είμαστε πάντα σε τέτοιες συγκεντρώσεις, να μείνουμε πάντα παρόν όπου και να είμαστε. Και εγώ από Αθήνα ήρθα και βρίσκομαι τώρα σε Ρόδο και μόλις άκουσα για αυτό ήρθαμε εδώ. Υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο. Μέχρι και το μωρό εδώ ήρθε να κάνει συλλαλητήριο. Είναι η εκκλησία του Ευαγγελισμού εδώ. Εδώ είναι η παραλία. Εδώ είναι το Συντριβάνι. Και βλέπετε πάρα πολύ κόσμο που πριν λίγο είχε συγκέντρωση εδώ για τα τέμπη και αποχωρούν σιγά σιγά. Εδώ είναι η εκκλησία. Δεν πρόλαβα για λίγο για να μπω μέσα να προσκυνήσω. Συγγνώμη που δεν ψήφισα και το άφησα στην τύχη. Συγγνώμη για όσους πλήρωσαν και πέθαναν για μένα. Συγγνώμη που δεν πρόλαβα να πω πως είμαστε ένα. Συγγνώμη που ανέχθηκα τα ολέθρια, τα μοιραία. Δεν ξέρω από κόμματα, δεν θέλω και σημαία. Θα πάω στις επάρξεις μου, στον άμεσο αγώνα, θα βρω εγώ τον τρόπο μου και ρίξτε δακρυγόνα. Εδώ που γεννήθηκα, πεθαίνω κάθε μέρα. Και πέφτω εγώ και ο δίπλα μου σκοτώνεται από τη σφαίρα. Κάποιοι όλα τα πήρανε χωρίς κανείς να δίνει. Και ο ένας προς τον άλλον πετάει την ευθύνη. Δεν θέλω ανακούφιση ούτε ελεημοσύνη. Ενώ βλέπω κραυγή, ζητώ και μία δικαιοσύνη. Κυρία, τα ξέρει όλα. Μου τη είχαν στη ζωή μου, δεν είμαι. Αναξία είμαι. Το 1992, όταν γύρισα από το Ιεροσόλυμα, που γνώρισα τον Χριστό. Τότε γνώρισα τον Χριστό. Γιατί ως τότε ήμουν χωρίς Χριστό επιφανειακά. Τέλος πάντων. Προ-Χριστού ζωή και μετά Χριστό ζωή. Ήρθε μια φίλη να μου πει ότι πάμε στο χωριό, γίνεται μια πανήγυρη, μου λέει. Θέλεις να έρθεις? Λέω, σε ποιο χωριό? Μου λέει, στην Ανήθα. Τι πανηγύρι της λέω? Μου λέει, το Αγίου Φιλίμωνα.
Άγιος Φιλίμωνας, όταν ήμασταν μικρά παιδιά, μας είχε πάρει η μαμά μου με τα γαϊδουράκια από το χωριό μας που είναι το Θάρι. Πήγαμε στην Ανίθα με τα γαϊδουράκια, μας πήρε μικρά και το ξύπνησε μέσα μου αυτή η μνήμη. Φεύγουμε λοιπόν, λέω του Νίκο, πάμε Νίκο στην Ανίθα. Μου λέει, πού είναι η Ανίθα? Δεν ήξερα ούτε καν που είναι το χωριό αυτό. Του λέω, είναι ο Άγιος Φιλίμωνας, γίνεται πανηγυρί και να πάμε. Μου λέει, δεν πας καλά, μου λέει, που θα σε πάρω από στον Άγιο Φιλίμωνα. Μες στη νύχτα, γιατί δούλευα και σχόλασα τη δουλειά και ήταν και νύχτα. Νοέμβριος μήνας, 21 Νοεμβρίου παραμονή. Ένας αέρας, ένα κακό, ένα κρύο. Λέω, εγώ θα πάμε. Το εγώ, εδώ χρειάζεται το εγώ. Εγώ του λέω, θέλω να πάμε στον Άγιο Φιλίμωνα. Θέλω να πάμε, να προσκυνήσουμε, γιατί είναι η πανήγυρη του σήμερα. Τέλος πάντων, δεν ήθελε ο Νίκος. Λέω του μπαζανάκι μου, του γαμπρού του, Νίκο, Δημήτρη, σε παρακαλώ, πες του Νίκου να πάμε στον Άγιο Φιλίμωνα, να έρθεις και εσύ παρέα του, λέω, να είμαστε όλοι μαζί, να πάμε. Εντάξει, θα σε μου λέει. Το λέει ο Δημήτρης, τέλος πάντων τακτοποιηθήκαμε, ξεκινάμε, πάμε, φεύγουμε. Ένα κρύο, ένα κακό, ένας αέρας. Η μάνα μου που ήταν χριστιανή, άνθρωποι της εκκλησίας, τρελάθηκες πολύ βραδιάτικα, κόρη μου. Που πάτε 9 παρατέταρτο, φύγαμε από εδώ το βράδυ, Νοέμβριο μήνα. Λέω, θα πάμε. Με τη χάρη του Αγίου Φιλίμωνα θα πάμε. Φτάνουμε εκεί. Είχα πάρει τους άρτους μου, τις αρτοπλασίες μου, τα πρόσφορα μου, όλα αυτά, τα τάματα τέλος πάντων που είχα. Μπαίνουμε, προσκυνάμε μέσα στην εκκλησία. Εγώ έμεινα σαν να ήμουν σε άλλο κόσμο. Θα μπόδικα από... Είναι ένα μικρό μοναστήρι, αλλά πολύ χάρη στο Αγίου. Ο παππούς της κουμπάρας μου, της Μαρίας, ήταν ο ιερέας εκεί, ο Γεώργιος ο Καλιβούρης. Πήγαμε στην εκκλησία και βλέπω πολλές γιαγιάδες εκεί που καθόντουσαν με τα μαντιλάκια τους. Έχουν έθιμο στη γιορτή του Αγίου, κάθε χρόνο το βράδυ της παραμονής, ξενυχτάμε και ψάλλουμε τα τροπάρια και την παράκληση του Αγίου. Και βλέπω και ένα κορίτσι να κάθεται ταπεινό εκεί στο εικόνα μπροστά και να διαβάζει. Μου έκανε φοβερή εντύπωση, που ήταν νέο παιδί, ας πούμε. Ήταν η Μαρία, η κουμπάρα μου. Τότε τη γνώρισα τη Μαρία. Διάβαζε την εξεταστική της όλη τη νύχτα και το πρωί σηκώθηκε, πήρε το αμάξι της και ήρθε στη Ρόδο να δώσει εξετάσεις. Προσκυνήσαμε, μας δώσανε οντά, καθίσαμε, βάλαμε τα πράγματά μας. Εμείς τότε είχαμε συγκρότημα χορευτικό, χορεύαμε. Και κατεβήκαμε κάτω στο χωριό που είχαν χορό. Πανήγυρη ήταν, είχαν χορό. Χορέψαμε, διασκεδάσαμε. Γυρίζουμε πίσω, ήμουν και κουρασμένη από τη δουλειά. Το μοναστήρι ανοιχτό, αλλά δεν μπήκαμε μέσα. Πήγαμε να κοιμηθούμε στον οντά. Όπως ήταν ο οντάς, ξαπλώνουν ο Μπαζανάκης μου, ο Νίκος, η Ελένη μου, είχα την κόρη μου τη μικρή μαζί και εγώ έξω. Η πόρτα, κλείσαμε την πόρτα του οντά. Οντάς, ξέρετε, είναι τα δωμάτια που μας παραχωρήσαν. Ήταν 2 παρά που πήγαμε, να ήταν 3 παρά, δεν πρόλαβα να κοιμηθώ. Δεν θυμάμαι αν κοιμόμουν ή αν ήταν όνειρο. Ένας ψηλός άνθρωπος με λαχρινός έρχεται και όπως ήμουν ξαπλωμένη, έρχεται και μου λέει, σήκου πάνω, ήρθε να με δεις και κοιμάσαι? Ναι, ποιος είναι εδώ και μπήκε τέτοια ώρα μέσα στο δωμάτιο μου? Σηκώνουμε πάνω, παρόλο που φοβήθηκα, σηκώθηκα, ανοίγω την πόρτα, βλέπω δεξιά-αριστερά, δεν είναι κανένας. Λέω, ποιος είναι, λέω, θα ξανάρθει. Πού να φτάσει το μυαλό μου εμένα? Πού να κοιμηθώ, πώς να κοιμηθώ με αυτό που είδα? Κάθομαι λοιπόν και περιμένω να ξημερώσει. Ξημερώνει 6 παρά, ακούω βήματα έξω από το ονοντά, βγαίνω έξω, βλέπω ήταν ο Παπαγιώρης συγχωρεμένος, τόσο χωρίς η ψυχούλα του. Λέω, καλημέρα πατέρα. Καλημέρα μου λέει, Λαερμενίτσα μου. Το χωριό μου που πήγατε στο Θάρι, Λάερμα λέγεται και με γνωριστήκαμε πια και τι είναι μου λέει πρωί-πρωί. Λέω, πατέρα του λέω, κάποιος ήρθε τη νύχτα, λέω, μπας και ήρθατε εσείς του λέω. Πού να πω, μου λέει κόρη μου, κλειστά δεν είναι? Και λέω, κλειστά. Ποιος ήρθε μου λέει? Λέω, ένας ψηλός μαλαχρινός σαν εσένα του λέω περίπου και με σήκωσε πάνω. Τι σου κάνει, τι σου είπε μου λέει? Λέω, μου λέει, σήκω πάνω, ήρθε να με δεις και κοιμάσαι? Ποιος ήταν μου λέει? Ποιος ήταν? Ο Άγιος Φιλίμωνας μου λέει. Ποιος ήταν του λέω? Ο Άγιος Φιλίμωνας, Παναγία μου. Ήρθες κόρη μου με την ψυχή σου και σε ήθελε να μείνεις εκεί, στο μοναστήρι του να μπει, να ξενυχτήσεις μαζί του. Εσύ πήγες και κοιμήθηκες, μου λέει, εγώ ήμουν κουρασμένη, λέω. Πάντα λέω και κοιμήθηκα. Και από τότε, από το 1992 μέχρι σήμερα που ζούμε, κάνα 2 φορές δεν πήγα μόνο. Κάθε χρόνο πάμε, κάνουμε τα τάματά μας όλα αυτά και καθόμαστε και ξενυχτάμε στο Μεγαλόχαρο, όλη νύχτα τον ψάλλουμε, μεγάλη χάρη. Έγινε θέμα, συζητήθηκε εκεί ότι ο Άγιος Φιλίμωνας παρουσιάστηκε στη Λαερμενή. Λέω, είμαι ανάξια λέω, για να δω τον Άγιο Φιλίμωνα, δεν είμαι άξια να δω Άγιο μπροστά μου για όνομα του Θεού.
Και την επόμενη χρονιά που ξαναπήγαμε πάλι κουρασμένη γιατί πάντα δούλευα, καθόμουν μπροστά στο δεσποτικό, καθόμασταν έτσι. Και με ψιλοπήρε ο ύπνος έτσι, σαν να κουράστηκα, άνθρωπος είμαι. Πάλι ένας αέρας μπροστά μου και 3 φορές. Καθόμασταν πολλές γυναίκες. Δεύτερη φορά πάλι το ίδιο. Όλες με έπαιρνε λίγο ύπνος. Λέω βρε κορίτσια, ποια είναι που με σκουντάει, λέω και... Ποιος σε σκουντάει, μου λέει, γιατί ποιος φτάνει, μου λέει, κοντά να σε σκουντήσει. Λέω, μα ένας αέρας μπροστά μου, λέει, και ένα σκούντι μου. Σήκω και πήγαινε μπροστά του στην εικόνα του και κάτσε εκεί, μου λέει, γιατί εκεί είσαι τέλειο. Και πήγα και κάθισα στη μεγάλο χώρο. Και από τότε καταβάλω περάτροπες προσπάθειες να μείνω ξύπνια όλη νύχτα, γιατί ξέρω ότι. Μου είχε πει, ναι, κάποιος μου πείραξε και μου λέει εκεί τη δεύτερη χρονιά που είδα τον αέρα και περπάταγε και τον ένιωσα. Μου λέει, δεν θα έρθει σήμερα, μου λέει, ο Φιλίμωνος, γιατί με λέει στην Κωνσταντινούπολη. Λέω, πού το ξέρετε ότι είναι στην Κωνσταντινούπολη? Μας το είπε, μου λέει, μου κάνανε και πλάκα, με πειράζανε. Κι όμως, η χάρη του μεγάλου του Αγίου. Ο Άγιος Φιλίμωνος ήταν γιατρός. Τα χρόνια εκείνα τον παίρνανε τους ανθρώπους που είχαν ψυχολογικά προβλήματα, σχιζοφρενείς, δεν είχαμε ψυχιάτρους τότε. Τους παίρνανε εκεί, τους δένανε με αλυσίδες και παίρνανε ο Άγιος και τους αγίαζε. Τους έκανε καλά. Μια κοπέλα ήταν παράλυτη από τη Θεσσαλονίκη, αυτό το άκουσα την πρώτη χρονιά. Και στη Θεσσαλονίκη. Και ο άντρας της ο καημένος, ο απελπισμένος, πούλησε όλη την περιουσία να την κάνει καλά τη γυναίκα του, δεν γιατρευόταν. Εκεί που καθόταν και έλεγε τον πόνο του καημένου, ένα σπίτι έχω να το πουλήσω και αυτό, να πάρω και τη γυναίκα μου να γίνει καλά γιατί είναι νέα και δεν μπορεί να περπατήσει. Και όταν άκουσα έτυχε, όπως έτυχε με εμάς, να είναι ένας ροδίτης εκεί. Άκουσε τον πόνο του ανθρώπου και του λέει, υπάρχει ένας γιατρός, του λέει, στη Ρόδο, που δεν θέλει λεφτά. Να την πάρεις εκεί τη γυναίκα σου και θα γίνει καλά. Γιατρός χωρίς λεφτά, του λέει. Ναι, του λέει. Του είπε, θα πάρεις το καράβι, θα κατέβεις και από εκεί θα πάρεις το λεωφορείο ή θα... Τον κατοτόπισε τέλος πάντων πώς θα έρχονταν στη Ρόδο. Πήρε τη γυναίκα του με καρότσι. Την έφερε στη Ρόδο, πήγανε στον Άγιο Φιλίμωνα και την ώρα που ο ιερέας έβγαζε τα Άγια Μυστήρια, η κοπέλα ήταν στο καρότσι, πάτησε τα πόδια της πάνω και σηκώθηκε και λέει, φέρτε μου παπούτσια να περπατήσω. Είναι ολοζώντανος ο Άγιος Φιλίμωνος. Ο Άγιος Φιλίμωνος έκανε καλά τον αδερφό μου. Ο αδερφός μου έχει προβλήματα με το ψυχολογικά και εμάς. Και τον άφησα γι' αυτό από κάθε χρόνο, για τον αδερφό μου. Και είναι καλά. Είναι καλά. Τον εγιάτρεψε, του βγάλε σύνταξη, γιατί είναι νέο παιδί, ο αδερφός μου είναι 58 χρονών. Και είναι καλά, δόξα τω Θεώ. Χάρη στον Άγιο Φιλίμωνα. Είναι ζωντανό. Ο Άγιος Φιλίμωνος ήταν μαθητής του Απόστολου Παύλου. Πού, άμα θέλει κάποιος να προσκυνήσει, πού βρίσκεται ο Άγιος? Στην Ανίδα, στο χωριό της κουμπάρας μου. Είναι ένα μοναστήρι στη Ρόδο. Και αυτό το μοναστήρι οι Αρνητενοί το έχουν. Ξέρετε τι κόσμος πάει στη γιορτή του. 21 είναι τα εισόδια της Θεοτόκου το πρωί και το απόγευμα είναι παραμονή του Αγίου Φιλίμωνα. Πάνε πολλά λεωφορεία, πάει πολλοί κόσμος, μαγειρεύουν, είναι η νηστεία των Χριστουγέννων. Και μαγειρεύουν η οικογένεια της κουμπάρας μου όλοι, τα αδέρφια, γιατί είναι όλοι παπάδες εκεί. Η οικογένεια όλοι είναι παπάδες. Μαγειρεύουν, κάνουν ψάρι με σπανάκι, με ψάρια δηλαδή, τρώνε και φασόλια. Και φιλόξενο χωριό, φιλόξενοι άνθρωποι. Και από τότε γνώρισα αυτούς τους ωραίους ανθρώπους. Και μου τους έφερε ο Θεός κοντά μου και να βαφτίσω και το παιδάκι τους. Δεν είναι δώρα του Θεού αυτά, τι είναι? Τι θέλουμε να δούμε για να πιστέψουμε ότι ο Θεός μας χαρίζει δώρα? Είναι οι ευλογίες του Θεού. Μεγάλες. Όλες οι ευλογίες. Μεγάλες. Κυρία Αναστασία, θα ήθελα να σας ρωτήσω αυτά που μας έχετε πει και πριν για τα πουκαλάκια. Του ταξιάρχη. Το ταξιάρχη, Ναι. Όταν έχουμε πίστη μέσα μας, και το λέω μέσα από την καρδιά μας, ο Θεός πάντα μας ακούει. Πολλοί άνθρωποι, είναι χρόνια τώρα αυτό, δεν είναι... έχουν ένα πρόβλημα υγείας, μια παράκληση, μια δέηση στον Άγιο, μια ευχή τέλος πάντων να τους κάνει καλά. Και τα γράφουν σε χαρτάκι, βάζουν το όνομά τους, βάζουν το τηλεφωνό τους. Δεν είναι ανώνυμα, δεν είναι δηλαδή να πεις ότι αυτό το είπαν κάποιοι και κάτι έγινε.
είναι ολοζώντανο παράδειγμα. Έχουν βγει όλοι οι άνθρωποι αυτοί που εργάζονται εκεί στο μοναστήρι και υπάρχει το μουσείο και υπάρχουν τα τάματα αυτά μέσα στο μουσείο, που είναι απόδειξη της πίστης μας, ότι είναι από τον Πειραιά, από τη Θεσσαλονίκη, ένα κορίτσι τελευταία, ένα κοριτσάκι 10 χρονών. Κάποιο πρόβλημα υπήρχε με την οικογένειά της και της είπανε για τον Πανορμήτη και έβαλε στο μπουκαλάκι μέσα αυτή το αίτημα που λέμε, το αίτημα στον Άγιο, το γράμμα, το έγραψε στην τηλέφωνο διεύθυνση και ήρθε στο μοναστήρι έξω ακριβώς στην προβλήτα εκεί του μοναστηριού και το παρέλαβαν οι άνθρωποι και πήραν τηλέφωνο και πράγματι ναι. Τους είπαν ότι ναι, το παραλάβαμε το μπουκάλι. Το παραλάβαμε. Δεν είναι... Αυτά είναι από τα αληθινά θαύματα του Θεού μας. Πανορμήτης μας είναι η δύναμη μας. Ο Αρχάγγελος. Αν η Ελλάδα μας κρατείται είναι στα χεράκια του Αρχαγγέλου. Και δεν φοβόμαστε γιατί οι Σημειακοί το λένε. Αυτοί που είναι από το νησί εκεί, ότι ο Πανορμήτης μας το λένε Παραλιμνιώτη. Οι Σημειακοί το λένε Παραλιμνιώτη. Χτες είδα ένα ταξιτζή. Μου έκανε φοβερή εντύπωση. Πρωί-πρωί ήταν σκοτεινά ακόμα, που πήγαμε στην εκκλησία το πρωί. Με το ταξάκι του ήρθε ο άνθρωπος, σταμάτησε, δεν έφερε κόσμο. Ήρθε, μπήκε μέσα με βλάβια, σταμάτησε, έκανε την προσευχή του στον ταξιάρχη για να πάνε να δουλέψει. Είναι δύναμη Πανορμήτη. Ξέρετε πόσους κόσμος έρχεται το καλοκαίρι που μένουν εκεί. Από Αυστραλία, Αμερική, Καναδά. Έρχονται ειδικά για τον Πανορμήτη. Μα και οι Τούρκοι. Ορθόδοξοι όλοι, έτσι. Ναι, βέβαια. Ο Τούρκος ήταν αυτός που όταν, να σας πω ήταν η Κεραμαριό η Σημειακιά που βρήκε την εικόνα του Αγίου στο μέρος εκεί. Αυτή η γυναίκα είχε ένα χωράφι εκεί πέρα και όπως σκάλιζε βρήκε την εικόνα. Την πήρε στο σπίτι της, του ταξιάρχη, μια μικρή. Πήρε στο σπίτι της, ξανά φύγε η εικόνα, πήγε πίσω, πάλι στο σημείο εκείνο. Λέει, ταξιάρχη μου, πού θέλεις να σου... κάτι θέλει να μου πεις. Και τελικά κατάλαβε ότι ήθελε να χτίσει το μοναστήρι του εκεί, στο σημείο που ήθελε εκείνος. Επέλεξε εκείνος να χτίσει το μοναστήρι. Δεν το, βέβαια. Εκείνος το επέλεξε. Και ξεκίνησε η Κεραμαριό, αυτή που την επέλεξε ο ταξιάρχης, να είναι ο πληροφοριοδότης για να χτιστεί ο ναός του. Και μάζεψε, ειδοποίησε κόσμο και τους είπε: βρήκα μια εικόνα στο τάδε σημείο και πρέπει να χτίσουμε το μοναστήρι, αφού μου το είπε ο Άγιος, ο ταξιάρχης. Και ξεκινήσανε να φέρνουν υλικά, γιατί ήταν κατσικόδρομος, δεν ήταν πέτρες εκεί που. Με βλέπετε τώρα το δρόμο. Κατσικόδρομος, δεν μπορούσε να πατήσει άνθρωπος. Και έφευγε από τη Σύμη με γαϊδουράκι με τα πόδια. Πήγαινε όταν κάνανε πια ένα μικρό μοναστηράκι και μια μέρα ήταν η γιορτή του. Και ξεκίνησε με ένα σταμνί που είχε πάνω, ούτε νερό δεν είχε. Είχε βασιλικού στο μοναστήρι. Και πήγε πια να τον ασπρίσει, να τον καθαρίσει και να γίνει η γιορτή του την επόμενη μέρα. Εφορτώθηκε το σταμνί και πήγαινε. Η γυναίκα ήταν άρρωστη. Και τόσο δρόμο, μιλάμε για χιλιόμετρα. Κουράστηκε και έπεσε. Έπεσε, λιποθύμησε. Είχε πυρετό. Πέφτει κάτω. Ο Πανορμητάκι μου λέει: να έρθω τουλάχιστον να σου φτιάξω που είναι γιορτή, λάσου αύριο. Να μην είναι το μοναστήρι έτσι, να ποτίσω και τα βασιλικά. Έπεσε κάτω. Όταν συνήρθε, βρέθηκε στο μοναστήρι απ' έξω, το σταμνί γεμάτο και όλα καλά. Γιατί του Πανορμήτη μου, πάρε με να σου το τελειώσω και μετά ό,τι θέλεις κάναμε. Άλλη μια φορά, όταν ξεκίνησαν να χτίσουν το μοναστήρι, ήταν οι μαστόροι, θέλαν να πάρουν υλικά και δεν μπορούσαν να τα πάρουν τα υλικά. Δεν είχαν μουλάρια, γιατί ήθελε μουλάρια εκεί να πατήσουν, ήταν κακό τράχαλος ο δρόμος, όλο πέτρα. Και όπως χτίζανε, λέγανε μεταξύ τους έτσι μαστόροι και ο ιερέας τότε της εκκλησίας εκεί. Να είχαμε, λέει, κανένα μουλάρι τώρα, τι καλά που θα ήταν να μπορούμε να μεταφέρουμε τα υλικά, ας πούμε, τσιμεντόλιθα, πράγματα, υλικά, σβέστες. Περνούσε ένα καράβι που έρχονταν από την Αίγυπτο, στα ανοιχτά, εκεί από τη Σύμη, γιατί έρχονταν από κάτω. Και πιάνει μια φουρτούνα, μια θαλασσοταραχή, ένα κακό.
Είχαν φορτίο βαρύ μέσα στο καράβι. Όμως με ένα σαλμό βλέπουν απέναντι το φως και ένα αμυδρό φως, ένα καντιλάκι που φαινόταν μέσα στο σκοτάδι. Λέει ο καπετάνιος, να λέει βλέπουμε και ένα φως, λέει να πάμε τουλάχιστον να ράξουμε να πέρασε η θαλασσοταραχή. Ήτανε Τούρκος, μουσουλμάνος. Να περάσει η θαλασσοταραχή να μπορέσουμε να φτάσουμε το φορτίο μας εκεί που πρέπει να πάμε. Φτάνουμε λοιπόν, την πάρα μας πέλασε. Καλώς την, έλα κουμπάρα μου, έλα αγάπη. Να κούρκουλα μου. Καλώς ήρθατε, πώς περάσατε? Πολύ καλά. Πώς σας φάνηκε? Πολύ ωραία. Α, βίντεο έκανε ο άνθρωπος. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πώς πέρασες? Ωραία, σου άρεσε? Πάρε τι κάνεις. Έλα βρε κουμπάρα, τι θα γίνει με σένα. Έλα παιδί μου. Ναι, πολύ δουλεύεις, Μαρία. Να το ολοκληρώσουμε. Να ολοκληρώσουμε, ναι, με το... Ναι. Φτάνοντα λοιπόν το καράβι, φτάσανε στο λιμανάκι εκεί, κατέβηκανε κάτω. Λέει, βρε, λέει, τι μέρος είναι εδώ πέρα, ρώτησε τώρα ο Τούρκος. Λέει, να φτιάχνουμε το μοναστήρι του ταξιάρχη. Και εμείς, λέει, αυτός, λέει, Άγιος, λέει, μας έσωσε, λέει, μας έφερε εδώ μέσα και γλιτώσαμε, τα πνιγόμαστε στη θάλασσα. Να του κάνουμε ένα δώρο, τι να του κάνουμε δώρο, μπρε, του λέει, αυτός δυνατός Άγιος είναι. Λέει, είναι ο ταξιάρχης, ο Αρχάγγελος, φτιάχνουμε το μοναστήρι του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Τι δώρο θέλετε να κάνουμε? Λέει, τι δώρο να μας κάνετε? Λέει, ξέρω τι έχετε, εσείς τι έχετε να δώσετε, τι θέλετε? Λέει, έχουμε μουλάρια μέσα, το φορτίο μας, μουλάρια αραβικά, τα αραβικά. Που χρειαζόταν. Μουλάρια, ναι. Θα σας δώσουμε τα μουλάρια, πάρτε τα. Τα μουλάρια που χρειαζόντουσαν και τα πήρε ο ίδιος ο ταξιάρχης μπροστά. Ναι. Τι άλλο πρέπει να πούμε για να πιστέψουμε? Αυτή είναι η αγάπη του Χριστού μας. Και κάτι τελευταίο για να ολοκληρώσουμε. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ κρατάει με το δεξί το σπαθί και με το αριστερό ένα μωρό. Η ψυχή μας. Είναι η ψυχή μας. Η ψυχή μας είναι ένα μωρό παιδί. Κάτω είναι. Το σπαθί είναι που χτύπησε τη ρομφαία για να σταματήσει το στόμα καλός. Δεν είναι αυτό? Από ό,τι λένε. Δεν έπρεπε να ρωτήσω ένα επόμενο. Έγινε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Υγεία και ευλογία. Υγεία και ευλογία. Αυτή είναι η παλιά πόλη. Πύλη Παναγιάς λέγεται εδώ. Είναι πάνω από εδώ. Εδώ είναι το λιμάνι. Έχει δέσει τον Μπλουστάρ επειδή λόγω απεργίας 24 ώρες απεργίας για τα τέμπη και βλέπετε όλη την αρχαία πόλη. Εδώ είναι το κάστρο εκεί πέρα. Γερός ναός. Αλλά για καλό σκοπό, όχι για κακό. Αγίου Νικολάου. Όχι στο εδώ. παγκάκι, ξέρεις. Α, είναι μοναστήρι εδώ. Γερά Μονή είναι εδώ. Εδώ στο Σμιθ, κάπως έτσι λέει, Μόντε Σμιθ είναι η περιοχή εδώ. Άγιος Νικόλαος εδώ, αγαπητά μου αδέλφια. Εδώ ήταν το πρώτο ραντεβού. Κοιτάξτε ένα. Το 1999.